Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να εκπροσωπούμε το ελληνοαμερικανικό επιμελητήριο χωρίς να έχουμε την συμβολή του κυρίου Τζέρι Ισμαήλ, του Γενικού Πρόξενου των ΗΠΑ στη Θεσσαλονίκη. Σας δίνουμε το λόγο. It's great to be here this morning. Thank you for... Ναι, είναι ιδιαίτερη χαρά και για μένα που βρίσκομαι σήμερα εδώ, σε αυτή την συναρπαστική εκδήλωση. Συναντηθήκαμε πριν από 1 χρόνο περίπου και η εκδήλωση αυτή πέρσι έγινε αμέσως μετά την Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και τα σοβαρά φυσικά φαινόμενα που είχαν εκδηλωθεί εκείνη την περίοδο. Βεβαίως, η συμμετοχή του κ. Τζιτζικώστα είναι πάντα καθοριστική. Σε κάθε περίπτωση, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι εδώ μαζί σας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Είναι πολύ σημαντικό για μένα να βρίσκομαι σε αυτήν την εκδήλωση μαζί με τόσο σημαντικούς ομιλητές, μεταξύ αυτών τον Υπουργό κ. Σταϊκούρα και πολλούς άλλους. Χαίρομαι λοιπόν που είμαστε όλοι μαζί εδώ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες στην Ελλάδα προσπαθούν πάντα να βρίσκονται εκεί για την αντιμετώπιση όλων των ανθρώπινων προκλήσεων που μπορεί να αντιμετωπίζει η χώρα και να καταφέρνουμε τα καλύτερα μέσω της διμερούς συνεργασίας μας. Η διμερής αυτή συνεργασία βρίσκεται στο καλύτερο επίπεδο αυτή τη στιγμή. Σε κάθε περίπτωση, βεβαίως, ο κόσμος αστικοποιείται με ταχύτερο ρυθμό από ποτέ και αυτό πρέπει να το αντιμετωπίσουμε επίσης, να προτείνουμε λύσεις. Θεωρούμε λοιπόν ότι στο πλαίσιο των νέων τεχνολογιών και της ανθεκτικότητας πρέπει να συνδυαστούν όλες αυτές οι προσπάθειες με την δυνατότητα που έχουμε να εισάγουμε αλλαγές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες υποστηρίζουν σοβαρά την προσπάθεια που γίνεται στο πλαίσιο της τεχνητής νοημοσύνης, μεταξύ άλλων, η οποία δίνει τη δυνατότητα μεταξύ άλλων στο να πραγματοποιούμε για παράδειγμα χιλιάδες εξετάσεις μέσω των δυνατοτήτων σκαναρίσματος που μας δίνει η τεχνολογία για την αντιμετώπιση διαφόρων μορφών καρκίνου και προκειμένου να προτείνουμε τις κατάλληλες θεραπείες. Όλοι μαζί θα πρέπει να είμαστε ενωμένοι σε αυτό το βήμα προς το μέλλον και να σταθεροποιούμε ακόμη περισσότερο τους διάφορους θεσμούς που μας βοηθούν σε αυτό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν σταματούν ποτέ να υποστηρίζουν την ανάπτυξη αυτών των τεχνολογιών, να δίνουν προτεραιότητα σε ζητήματα διαφάνειας και να βρίσκονται πάντα στην πρωτοκαθεδρία αυτών των προσπαθειών. Όπως πρόσφατα κατέδειξε επίσης η κυβέρνηση Biden, η καινοτομία πρέπει να καθίσταται σε κάθε περίπτωση υπεύθυνη και να χρησιμοποιεί εργαλεία όπως για παράδειγμα η τεχνητή νοημοσύνη πάντα σύμφωνα με τις αξίες τις οποίες πρεσβεύουμε προκειμένου να υποστηρίζουμε την καινοτομία αλλά ταυτόχρονα και να μετριάζουμε προβλήματα και να αντιμετωπίζουμε προκλήσεις. Η Θεσσαλονίκη, η πόλη στην οποία βρισκόμαστε σήμερα και την οποία αγαπάμε ιδιαίτερα, έχει ιδιαίτερη σημασία από την άποψη των πιθανών δυνητικών επενδύσεων εδώ από διάφορες εταιρείες, αμερικανικές εταιρείες. Αυτές οι πρωτοβουλίες ενισχύουν όχι μόνο την ίδια την Ελλάδα και το ρόλο της, και τονίζουν επίσης το ρόλο της όσον αφορά την περιφερειακή της προοπτική. Αυτές οι τεχνολογίες μας δείχνουν επίσης πώς μπορούμε να μεταμορφώσουμε και τα αστικά μας περιβάλλοντα. Γνωρίζουμε όλοι πόσο προβληματική μπορεί να είναι κάποια στιγμή η διαβίωση μέσα σε μεγάλες πόλεις. Μπορούμε όμως σε αυτό το πλαίσιο να προτείνουμε αλλαγές για να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές τις προκλήσεις για τις οποίες ήδη έχουμε ακούσει και θα ακούσουμε και στη συνέχεια στα επόμενα πάνελ. Εκδηλώσεις λοιπόν όπως αυτή είναι εξαιρετικά σημαντικές καθώς συγκεντρώνουν ανθρώπους από διάφορους τομείς για την ανταλλαγή ιδεών και τον σχεδιασμό λύσεων πάντα με το βλέμμα στο μέλλον. Έτσι μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι οι πόλεις μας παραμένουν ασφαλείς, ζωντανές,
και να μπορούμε να προχωρήσουμε χέρι-χέρι όλοι μαζί προς το μέλλον. Θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να διασφαλίσουμε τη βελτίωση της ποιότητας ζωής μας και μία ακόμη φορά θα ήθελα να πω ότι είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που βρίσκομαι εδώ μαζί σας και θα περιμένουμε ανυπομονησία να ακούσω όλες τις συζητήσεις που θα γίνουν σήμερα εδώ για να δούμε πώς μπορούμε όλοι μαζί να δημιουργήσουμε ένα πιο ανθεκτικό πλαίσιο για τις πόλεις μας στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.